εκπρόσωποι των συλλόγων και φορέων του Δήμου μας, αγαπητοί συνδημότες. Σας ευχαριστώ ιδιαίτερα για την παρουσία σας στη σημερινή ειδική συνεδρίαση του Δημοτικού μας Συμβουλίου στον απολογισμό πεπραγμένων της Δημοτικής Αρχής για το χρονικό διάστημα από το Σεπτέμβριο του 2014 έως τον Δεκέμβριο του 2015 που πραγματοποιείται στα πλαίσια που ορίζει ο νόμος. Μετά την ανάλυση των καθηκόντων μας, την 1η Σεπτεμβρίου του 2014 αντιμετωπίσαμε σοβαρά θέματα με τη μη πληροφόρηση, τη μη παράδοση οικονομικών στοιχείων και αρχείων, τη συγκέντρωση, την οργάνωση και την θόμηση των οικονομικών πεπραγμένων δεδομένων του Δήμου. Γεγονός που δυσκόλυψε σημαντικά το έργο μας. Επίσης, το έργο μας δυσκόλυψε και η αποδιοργάνωση των διοικητικών υπηρεσιών με αναχωρήσεις και συνταξιοδοτήσεις εμπειρών υπαλλήλων από την οικονομική υπηρεσία του Δήμου μας και η αποδυνάμιση της τεχνικής υπηρεσίας, καθώς πολλοί υπάλληλοι μετακινήθηκαν σε άλλες υπηρεσίες με συνέπεια να μείνει ο Δήμος χωρίς το απαιτούμενο τεχνικό προσωπικό. Ως αποτέλεσμα, αντιμετωπίσαμε πολλές δυσκολίες στην οργάνωση του οικονομικού τμήματος και τη λειτουργία της τεχνικής υπηρεσίας. Εμείς ήδη έχουμε ζητήσει από το κράτος έγκριση για πρόσληψη νέων υπαλλήλων μηχανικών για την αποτελεσματική λειτουργία του Δήμου. Ένα ακόμη σημαντικό πρόβλημα που αντιμετωπίσαμε με την ανάλυση των καθηκόντων μας ήταν η χρηματοδότηση του προγράμματος Βοήθεια στο Σπίτι, όπου καταφέραμε να βρούμε λύση μετά από επανειλημμένες επαφές μας με την ΕΤΑ στην Αθήνα. Το 2015 ήταν ουσιαστικά η πρώτη χρονιά της νέας Δημοτικής Αρχής. Μια χρονιά ιδιαίτερα δύσκολη για το Δήμο μας, αφού από τη μία είχαμε να αντιμετωπίσουμε και να διαχειριστούμε προβλήματα και αδυναμίες του χθες και από την άλλη, όπως και όλοι οι Δήμοι της χώρας, την περικοπή χρημάτων από το κρατικό προϋπολογισμό, τα capital control, τις 3 συνεχόμενες εκλογικές διαδικασίες και ένα σωρό άλλα ζητήματα που λειτουργήσαν αστατικά στην ανάπτυξη του έργου μας. Σήμερα στέκομαι εδώ απέναντί σας να δώσω το λόγο σε όλους εσάς. Είναι μια ανοιχτή δημοκρατική διαδικασία, γιατί ο πολίτης έχει δικαίωμα να γνωρίζει, να κρίνει και να καταθέτει τη δική του άποψη. Όταν αναλάβουμε τη δική του Δήμου Βοήου, θέσαμε συγκεκριμένους στόχους. Ποιοι ήταν αυτοί οι στόχοι? Πρώτον, ο σχεδιασμός και η υλοποίηση έργων σε όλο το Βόηο, σε όλες τις δημοτικές ενότητες και τα χωριά. Ισόρροπη ανάπτυξη σημαίνει ανάπτυξη για όλους. Δεύτερον, η βελτίωση της καθημερινότητας του πολίτη, μια προσπάθεια που δεν τελειώνει ποτέ, γιατί είναι μια διαρκής μάχη για το καλύτερο. Τρίτον, η νομιμότητα στη διοίκηση του Δήμου, γιατί μόνο έτσι δημιουργούνται σχέσεις εμπιστοσύνης ανάμεσα στο Δήμο και στον πολίτη. Τέταρτον, το χτίσιμο ενός νέου και σύγχρονου Δήμου που θα στηρίζεται στη διαφάνεια, στο δημόσιο έλεγχο, στις νέες τεχνολογίες και θα προσφέρει υπηρεσία στον πολίτη. Πέμπτον, η αναβάθμιση των τοπικών συμβουλίων, έτσι ώστε να έχουν σημαντικό ρόλο ουσιαστικές αρμοδιότητες να σχεδιάζουν και να λειτουργούν έργα τοπικής σημασίας. Και έκτον, ο Δήμος της εξωστρέφειας, της στήριξης της επιχειρηματικότητας και της συνεργασίας. Θα ξεκινήσω από το Γραφείο Δημάρχου. Από τις πιο σημαντικές ενέργειες του Γραφείου Δημάρχου ήταν η οργάνωση της επικοινωνίας της Δημοτικής Αρχής και των υπηρεσιών του Δήμου με τους δημότες, άλλες υπηρεσίες, διάφορους φορείς και συλλόγους και επισκέπτες. Τόνωση της εξωστρέφειας του Δήμου μέσα από αξιόλογη και αξιόπιστη προβολή σε περιοδικά, τουριστικούς ιστότοπους και μέσα μαζικής ενημέρωσης. Η οργάνωση και προβολή εορτών και εκδηλώσεων του Δήμου. Η συνεργασία των μέσων μαζικής ενημέρωσης της περιοχής, η σύνταξη επιστολών, εγγράφων και δελτίων τύπου, η γραμματιακή υποστήριξη αντιδημάρχων, η εξυπηρέτηση συλλόγων του Δήμου για την διοργάνωση διαφόρων εκδηλώσεων, η ενίσχυση των δημοσίων σχέσεων του Δημάρχου και του Δήμου γενικότερα, η καθημερινή ενημέρωση της ιστοσελίδας του Δήμου και της σελίδας της Facebook για ενημέρωση του κοινού για όλες τις δραστηριότητες του Δήμου. Οικονομική διαχείριση. Ξεκινήσαμε τη διοίκηση του Δήμου χωρίς οικονομική ευχέρεια, καθώς βρεθήκαμε μπροστά σε πολλές οφειλές, ανεξόφλητα τιμολόγια, τελεσίδικες δικαστικές αποφάσεις και σε συνδυασμό με την αποχώρηση και σε ενταξιοδότηση υπαλλήλων από την οικονομική υπηρεσία, αντιλαμβάνεστε ότι η κατάσταση δεν ήταν εύκολη.
Παρόλα αυτά, καταφέραμε με πολλή δουλειά να βάλουμε το Δήμο σε σειρά, να μειώσουμε κατά πολύ το χρόνο εξόφλησης τιμολογίων και να ανταπεξέλθουμε στις υποχρεώσεις μας με το καλύτερο δυνατό τρόπο. Αναλυτικά, τα οικονομικά στοιχεία θα σας τα παρουσιάσει η Αντιδήμαρχος Οικονομικών, κυρία Παπαδιώτη. Τεχνική υπηρεσία. Η διετία που πέρασε μας αφήνει ιδιαίτερα ικανοποιημένους, κυρίως ως το τεχνικό μας έργο. Από το Σεπτέμβριο του 2014 έως το Δεκέμβριο του 2015 εκτελέστηκαν τα κάτωθη έργα, τα οποία διακρίνονται ως το πρόγραμμα χρηματοδότησης και ως εξής. Πρώτον, ολοκληρώθηκαν 6 έργα χρηματοδοτούμενα από το επιχειρησιακό πρόγραμμα Μακεδονίας Θράκης 2007-2013, συνολικού κόστου συμβάσεων περίπου 1.337.000 λεπτά. Ολοκληρώθηκαν 3 έργα τα οποία είναι χρηματοδοτούμενα από το άξονα 3 του προγράμματος Αγροτικής Ανάπτυξης 2007-2013, συνολικού κόστου συμβάσεων 715.810 ευρώ και 75 λεπτά. Τρίτον, ολοκληρώθηκαν 4 έργα χρηματοδοτούμενα από τον άξονα 4, εφαρμογή της προσέγγισης LEADER του προγράμματος Αγροτικής Ανάπτυξης 2007-2013, συνολικού κόστος συμβάσεων 109.057 ευρώ και 30 λεπτά. Επίσης, ολοκληρώθηκαν 2 έργα χρηματοδοτούμενα από το Ίδρυμα Μιχαήλ και Αλεξάνδρα Κουκουλίδου, συνολικού κόστου συμβάσεων 155.239 ευρώ και 99 λεπτών. Πέμπτον, χρηματοδοτήθηκε από το Πράσινο Ταμείο η αγορά του διατηρηταίου